το Ιράν βρίσκεται πραγματικά σε έναν τεράστιο, θα λέγαμε, αναβρασμό, καθώς ο Χομεϊνί μαζί με τους υπόλοιπους αξιωματούχους του Ιράν σκέφτεται αν θα εισβάλλουν με οποιονδήποτε τρόπο στο Ισραήλ ή αν θα χρησιμοποιήσουν βαλιστικούς πυράβλους ή πώς θα χτυπήσουν το Ισραήλ. Αυτά είναι τα ερωτήματα τα οποία έχει θέσει η ηγεσία του Ιράν. Φυσικά να σας πω ότι σήμερα θα κάνουμε μια πάρα πολύ μεγάλη ανάλυση. Δυστυχώς δεν βρίσκομαι στη Θεσσαλονίκη, βρίσκομαι στη Δράμα, στο χωριό μου, οπότε δεν έχω τον υπολογιστή. Παρ' όλα αυτά όμως επέλεξα να κάνω αυτή την εκπομπή έστω και από το κινητό, προκειμένου να μπορέσω να ενημερώσω τους φίλους της θετικής δοπαμίνης και του καναλιού σχετικά με αυτά τα οποία θα ακολουθήσουν τα επόμενα 24 ώρα, τα οποία πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά. Να σας πω πρώτα απ' όλα να κάνετε εγγραφή στο κανάλι όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά. Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης, κάνω εκπομπές σχετικά με την επικαιρότητα, τον χριστιανισμό, την αρχαία Ελλάδα και φυσικά οτιδήποτε έχει σχέση με την διατροφή και φυσικά όσοι από εσάς έχετε κάνει ήδη εγγραφή, απλά χτυπήστε το καμπανάκι σας και κάντε like σε αυτήν την εκπομπή για να μπορέσει ο αλγόριθμος να την σμπρώξει σε περισσότερο κόσμο. Τώρα, το Ιράν. Ξεκινάω κατευθείαν και μπαίνω στα βαθιά. Θα σας πω την άποψή μου και νομίζω ότι θα συμφωνήσουν μαζί μου οι περισσότεροι από τους κορυφαίους αναλυτές οι οποίοι κάνουν γεωπολιτική. Έτσι όπως έχω παρακολουθήσει τα γεγονότα μέχρι σήμερα, δεν πιστεύω ότι υπάρχει καμία απολύτως περίπτωση το Ιράν να κάνει κάποια ιδιαίτερη επίθεση εναντίον του Ισραήλ. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Έτσι. Δεν νομίζω. Θα σας πω φυσικά πάρα πολλές λεπτομέρειες σε λιγάκι. Θα μπούμε πιο αναλυτικά στο τι ακριβώς συμβαίνει. Θα δούμε τι έχει ο IDF στην διάθεσή του. Θα δούμε τι κατέχουν οι δυνάμεις του Ισραήλ και σε επίθεση και σε άμυνα και σε μαχητικά και φυσικά τι έχει το Ιράν, το οποίο είναι πάρα πολύ ισχυρό. Αυτό να μην το ξεχνάμε, ούτε φυσικά να το υποτιμήσουμε. Το Ιράν είναι μια χώρα η οποία έχει επενδύσει τα προηγούμενα χρόνια πάρα πολύ σε βαλιστικούς πυράβλους και εξοδεύει πάρα πολλά εκατομμύρια προκειμένου να μπορέσει να έχει και αμυντικές δυνάμεις αλλά και επιθετικές δυνάμεις. Λοιπόν, τώρα, πριν μπούμε στα βαθιά, να σας υπενθυμίσω ότι πριν λίγες ημέρες, τουλάχιστον σύμφωνα με αυτά τα οποία βλέπουν το φως της δημοσιότητας, σκοτώθηκαν 7 πολύ κορυφαία μέλη των Quds. Για όσους από εσάς δεν ξέρετε, πρόκειται για μια ιρανική παραστρατιωτική οργάνωση και τα 7 αυτά άτομα που σκοτώθηκαν ήταν ίσως από τα πιο κορυφαία. Αυτός ήταν ένας από τους λόγους για τους οποίους το Ιράν, μετά από έντονη σύσκεψη, αποφάνθηκε ότι τις επόμενες 48 ώρες ενδεχομένως θα χρησιμοποιήσει δύναμη πυρός και θα επιτεθεί εναντίον του Ισραήλ. Όπως είπα και πριν, χωρίς να βιαζόμαστε, αυτό που πιστεύω είναι πια σοβαρά το Ιράν δεν θα μπορεί να κάνει. Αν θα δούμε στη συνέχεια με ποιον τρόπο θα είναι. 15 με 16 Τετάρτου το 2024 θα γίνει ένα πάρα πολύ μεγάλο ειρηνευτικό summit στην Ελβετία, όπου η Ελβετία για άλλη μια φορά θα είναι host. Αυτό σημαίνει ότι θα έχουν λάβει πρόσκληση κορυφαίες δυνάμεις όλου του κόσμου προκειμένου να μπουν τον πόλεμο στην Ουκρανία, καθώς η Δύση καίγεται να μπορέσει επιτέλους να μπει ένα φρένο. Επίσης οι Ελβετοί, τουλάχιστον σύμφωνα με δημοσιεύματα από την Ινδία, έχουν μπορέσει στο παρελθόν να σταματήσουν συμπλοκές στη Συρία, την Κολομβία, το Αζερμπαϊτζάν αλλά και το Ιράν, που σημαίνει ότι κατέχουν, ας το πούμε έτσι, κάποια ιστορική δύναμη ως διπλωμάτες που τους δίνει ένα πάνω χέρι προκειμένου να μπορέσουν να οργανώσουν καλύτερα τον ρόλο του διαμεσολαβητή ανάμεσα σε αυτές τις χώρες. Τώρα, κάτι ακόμα το οποίο θα γίνει τις επόμενες ώρες είναι ότι θα προσπαθήσουν πάση θυσία να ασκήσουν πίεση και στον Ζελέ
και στον Ζελένσκι προκειμένου να υποχωρήσει σχετικά με κάποιες απαιτήσεις τις οποίες έχει κάνει. Και για ποιο λόγο αναφέρουμε αυτές τις πληροφορίες? Έχουν άμεση σχέση με τις επόμενες ώρες που θα ακολουθήσουν φυσικά για το Ιράν. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί το Ιράν την ίδια ώρα που είναι σύμμαχος και στους BRICS μαζί, προσέξτε, μαζί με τη Ρωσία, την ίδια στιγμή έχει πουλήσει 1.700 drones Shahed στην Ουκρανία και έχει πουλήσει και drones γύρω στα 400 και στη Ρωσία. Οπότε ο ρόλος του Ιράν καταλαβαίνουμε ότι είναι πολύπλοκος. Αυτό τουλάχιστον μου λέει εμένα η δικιά μου η εμπειρία, ότι το Ιράν παίζει έναν πάρα πολύ πολύπλοκο ρόλο, όπως και η Τουρκία, και είναι πάρα πολύ δύσκολο να καταλάβει κάποιος ποιες θα είναι οι επόμενες κινήσεις του Ιράν. Τώρα, πώς θα χτυπήσει το Ιράν? Είναι μια ερώτηση την οποία έχουν κάνει πάρα πολλοί αναλυτές. Με ποιον τρόπο θα μπορούσε να χτυπήσει? Θα τα δούμε στη συνέχεια. Μια πρώτη απάντηση είναι με πυράβλους μεσαίου βεληνικούς, στοχεύοντας κυρίως το βόρειο Ισραήλ, αλλά και ενδεχομένως τα λιμάνια. Το έχω πει και σε άλλες μου εκπομπές. Για ποιο λόγο τα λιμάνια? Τα λιμάνια είναι πάρα πολύ χρήσιμα ως ενεργειακός κόμβος του Ισραήλ. Γεγονός που σημαίνει ότι το Ισραήλ χωρίς λιμάνια δεν μπορεί ουσιαστικά να λειτουργήσει. Και υπάρχει ακόμα μια πληροφορία ότι στην AUKUS, μια λεγόμενη ομάδα η οποία αποτελείται από την Αμερική, την Αυστραλία και την Αγγλία, αναμένεται να προσχωρήσουν στο επόμενο διάστημα ίσως ο Καναδάς, η Νότια Κορέα και η Ιαπωνία εναντίον της Κίνας, γεγονός φυσικά που έχει ως άμεσο στόχο να προκαλέσει πλήγμα στους Κινέζους, οι οποίοι είναι, όπως ξέρουμε, εταίροι και πάρα πολύ καλοί φίλοι με τη Ρωσία, με την Ινδία και το Ιράν. Αυτή η πληροφορία φυσικά μέχρι στιγμής για τους AUKUS ελέγχεται. Επαναλαμβάνω, AUKUS είναι Australia, UK και US. Ωραία. Ελέγχεται και θα περιμένουμε και θα κάνουμε ξανά εκπομπή στο μέλλον. Γι' αυτό κάντε εγγραφή όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά και φυσικά χτυπήστε το καμπανάκι σας. Θα έχουμε λοιπόν το νου μας και στους AUKUS να δούμε και εκεί πέρα τι θα γίνει, καθώς οι εξελίξεις αυτό το διάστημα είναι πάρα πολλές. Τώρα επιστρέφω στο Ισραήλ και στο έδαφος του. Ξέρουμε ότι αυτή τη στιγμή πλέον αμερικανικά πλοία τα οποία φυλάνε το Ισραήλ και θα είναι έτοιμα ανα πάσα στιγμή να αναχαιτήσουν πυράβλους των Ιρανών. Επίσης ξέρουμε ότι υπάρχουν υποβρύχια με πυρηνικές κεφαλές, έτσι τουλάχιστον λένε οι δυτικοί αναλυτές. Αν είναι αλήθεια ή όχι δεν το ξέρουμε. Το Ισραήλ κάθε φορά που τίθεται ερώτηση αν έχει πυρηνικές κεφαλές κάνει έτσι, ενώ ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι τις έχει. Από την άλλη το Ιράν, το οποίο πολλοί λένε ότι έχει πυρηνικές κεφαλές, λέει ότι δεν έχει. Άρα θα περιμένουμε να δούμε αν και εφόσον θα χρειαστεί να χρησιμοποιηθούν από τους Ισραηλινούς και τους Αμερικανούς και φυσικά κατ' επέκταση από τους Δυτικούς τα πυρηνικά υποβρύχια τα οποία έχουν ελιμενιστεί κοντά στις ακτές του Ισραήλ. Τώρα να σας πω ότι έχει σημάνει συναγερμός σε κάποιες πόλεις του Ισραήλ. Σε κάποιες πόλεις του Ισραήλ. Γεγονός που σημαίνει ότι οι Ισραηλινοί δείχνουν να μην φοβούνται ιδιαίτερα κάποια άμεση επίθεση από το Ιράν και είναι πάρα πολύ σίγουροι ότι δεν θα μπορέσουν οι Ιρανοί να τους πλήξουν. Τουλάχιστον αυτό όσον αφορά τον συναγερμό ο οποίος έχει σημάνει σε κάποιες πόλεις του Ισραήλ. Επίσης να σας πω ότι οι Ισραηλινοί έχουν εκδώσει μια διαταγή ο κόσμος να πάει προς το Τελαβίβ και την Ιερουσαλήμ και γενικά να μην αγχώνεται και να μην φοβάται. Επίσης κάτι το οποίο μου προκάλεσε πολύ μεγάλη εντύπωση είναι ότι κάποιοι Έλληνες αναλυτές κάνουν λόγο για κέρδος του Ισραήλ σε περίπτωση που η Τεχεράνη αποφασίσει να κλιμακώσει τον πόλεμο, καθώς έτσι θα μπορέσει το Ισραήλ για ακόμα μια φορά να δικαιολογηθεί και να πει ότι δεχόμαστε επίθεση. Και φυσικά αυτό, αγαπητοί μου τηλεθεατές, είναι κάτι το οποίο το τόνισε και ο Μπίμπι a.k. Νετανιάχου, ο οποίος είπε ότι εμείς μπορούμε να πάσα στιγμή να κάνουμε ό,τι θέλουμε προκειμένου να υπερασπιστούμε το Ισραήλ. Παράξενη δήλωση. Εντάξει,
η χώρα η οποία κάνει πάντα επιθετικό πόλεμο, πάντα και με όλους, δείχνει να αμήνεται και δείχνει να κλαίγεται και να λέει ότι οι υπόλοιποι είναι αυτοί που μας μισούν, οι υπόλοιποι είναι αυτοί οι οποίοι κάνουν επιθέσεις εναντίον μας και εμείς πρέπει πάντοτε να υπερασπιζόμαστε τη χώρα μας. Εν τω μεταξύ συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Το Ισραήλ είναι ο αγκρέσορ, όπου ο αγκρέσορ, δηλαδή ο παίχτης, ο επιθετικός, ο οποίος προκαλεί συνεχώς με πλήγματα όλους τους λαούς, και αυτό το έχουμε δει και στη Συρία και στον Λίβανο και φυσικά στο Ιράκ, εννοείται, όπου οι Ισραηλινοί και οι Αμερικανοί δείχνουν να μην σέβονται, δεν το συζητώ καν για την Παλαιστίνη, έτσι, να μην σέβονται τις ανθρώπινες ζωές. Τώρα, υπάρχει μια ερώτηση την οποία θα ήθελα να σας κάνω και αν μπορέσετε φυσικά να μου την απαντήσετε, όσοι από εσάς ασχολείστε με την επικαιρότητα. Πιστεύετε ότι το Ιράν θα προχωρήσει σε πόλεμο ευρείας κλίμακας? Την επαναλαμβάνω προκειμένου να μου γράψετε απάντηση και τώρα στο live chat, αλλά και φυσικά όταν θα έχει τελειώσει η σημερινή μας εκπομπή. Μπορεί το Ιράν να προχωρήσει σε πόλεμο ευρείας κλίμακας, δηλαδή να χρησιμοποιήσει χερσαίες, εναέριες δυνάμεις και μαχητικά αεροσκάφη προκειμένου να πλήξει το Ισραήλ? Είναι μια ερώτηση στην οποία περιμένω απάντηση από εσάς και από κόσμο ο οποίος ασχολείται με την επικαιρότητα, και όσοι φυσικά δεν ξέρετε και πάλι θα εκτιμήσω την απάντησή σας. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έλεγα και πριν λοιπόν ότι ο Μπίμπι είπε ότι μπορούμε να υπερασπιζόμαστε όταν μας επιτίθενται, και το ίδιο ακριβώς έκανε και ο Τζο Μπάιντεν. Είπε ότι οτιδήποτε και να χρειαστεί εμείς θα σταθούμε στο πλευρό του Ισραήλ. Προσέξτε. Ενώ η ίδια αυτή η κουφάλα, γιατί κουφάλα είναι, ο Μπάιντεν πριν λίγες μέρες υποτίθεται έκραζε, και πιστεύω ότι όλοι από εσάς θα συμφωνήσετε μαζί μου, πριν λίγες ημέρες έκραζε τάχα μου το Ισραήλ και σας έλεγα δεν χρειάζεται να τους δίνετε σημασία και αξία τους Αμερικανούς. Είναι 100% με το Ισραήλ. Κάθε φορά που λένε ότι καταδικάζουμε την επίθεση που έκανε το Ισραήλ, μας δουλεύουν και είναι σαν να μας κάνουν στην ουσία κολοδάχτυλο μέσα στα μούτρα μας. Επαναλαμβάνω, κάθε φορά που οι Αμερικανοί λένε καταδικάζουμε την χύψη επίθεση, από μέσα τους είναι σαν να λένε καλά τους κάναμε. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Υπάρχει μία θεωρία, μέχρι στιγμής φυσικά δεν έχει επιβεβαιωθεί, καθώς η Χεσμπολάχ είναι σε πάρα πολύ επιφυλακτική θέση. Η Χεσμπολάχ είναι στο Λίβανο, έτσι, είναι σύμμαχος του Ιράν και είναι στο Λίβανο. Αν το Ιράν επιλέξει να χτυπήσει το Ισραήλ μέσω του Λιβάνου και της Χεσμπολάχ και φυσικά μέσω άμεσης χρηματοδότησης. Δύσκολο. Η Χεσμπολάχ μέχρι στιγμής έχει πάρει μία αμυντική στάση στον πόλεμο αυτόν. Την βλέπουμε ότι οτιδήποτε γίνεται συμβαίνει στα νότια σύνορα του Λιβάνου και στα βόρεια σύνορα του Ισραήλ, και τους παρακολουθούμε συνεχώς απλά να ανταλλάσσουν μόνο πυρά. Δηλαδή στην ουσία πρόκειται για προειδοποιητικά. Δεν έχουν αποφασίσει αν θα εμπλακούν ή όχι, οπότε από την Χεσμπολάχ και τον Λίβανο δεν θα πρέπει να περιμένουμε πάρα πολλά. Επίσης, δεν θα πρέπει να περιμένουμε πολλά από τον Πούτιν, ο οποίος είναι άφαντος αυτή την περίοδο στο θέμα του Ιράν, και υπάρχει λόγος που είναι άφαντος, γιατί πριν από λίγες ώρες ο Πούτιν σχολίαζε, θυμάστε που σας έλεγα πιο πάνω για αυτό το summit, την conference που θα γίνει στην Ελβετία, και όπου η Ελβετία μαζί με άλλες 100 μεγάλες προσκεκλημένες χώρες, είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο summit, θα αποφασίσουν τι θα γίνει στην Ουκρανία. Λοιπόν, ο Πούτιν βγήκε πριν λίγες ώρες και δήλωσε πως πρόκειται για ένα τσίρκο. Ό,τι θέλει τους κάνει. Έτσι ακριβώς. Βγήκε και δήλωσε πριν λίγες ώρες ότι πρόκειται για ένα τσίρκο, το οποίο θα κάνει στην ουσία hosting, έτσι, το οποίο θα το φιλοξενήσει η Ελβετία. Λέει ότι δεν περιμένει τίποτα ότι θα βγει από αυτό, ότι δεν θα πάρθει καμία σοβαρή απόφαση και ότι η Ρωσία ουσιαστικά δεν έχει κανέναν απολύτως λόγο, εδώ σοβαρεύει και λέει ότι δεν έχουμε κανέναν απολύτως λόγο σαν Ρωσία να συμμετάσχουμε σε αυτό το τσίρκο που το οποίο θα κάνει hosting η Ελβετία. Άρα ουσιαστικά, όπως καταλαβαίνετε, είναι σαν να τους λέει ο Πούτιν ότι λίγο πολύ σας έχω χεσμένους,
εσάς και την Ευρώπη σας, καθώς έχετε δείξει ότι είστε διατεθειμένοι να κάνετε συζήτηση και κουβέντα μόνο όταν φτάσει και μπει το αυγό στον πισινό σας. Μόνο τότε κάνετε summit και conference. Τόσο καιρό που υπάρχει ο πόλεμος στη Γάζα δεν έχετε κάνει τίποτα. Δεν έχετε βοηθήσει με κανέναν τρόπο τους Παλαιστίνιους οι οποίοι γενοκτονούνται. Άρα για μένα πολύ καλά κάνει και τους είπε ότι είναι ένα τσίρκο και ότι ουσιαστικά δεν θα βγει τίποτα απολύτως από αυτό. Ενώ, όπως έλεγα και πιο πριν, η Ελβετία έχει σηκώσει πάρα πολύ ψηλά τον πύχη και πιστεύει, δεν ξέρω με ποιον τρόπο, ότι θα τα καταφέρει να βγει κάποιο αποτέλεσμα. Πάμε παρακάτω. Τώρα, με ποιον τρόπο ακόμα θα μπορούσε το Ιράν να χτυπήσει το Ισραήλ. Καθώς σε λιγάκι, να ξέρετε, μείνετε μαζί μου, σε λιγάκι θα μπούμε στις λεπτομέρειες του τι έχει το Ισραήλ και το τι έχει το Ιράν. Οπότε μείνετε λίγα λεπτά ακόμα μαζί μου. Συνεχίζουμε. Ίσως υπάρχει μια θεωρία πως το Ιράν ίσως οργανώσει κάποιο χτύπημα από το έδαφος, μιλάμε για τρόμοκρατικό χτύπημα, ή ίσως ακόμα και με ντρόν. Ίσως και με ντρόν, έτσι. Αυτές είναι μέχρι στιγμής οι θεωρίες. Δύσκολη η χρήση χερσαίων ή εναέριων δυνάμεων, λένε κάποιοι αναλυτές, όμως σε αυτές τις εναέριες δυνάμεις θα φτάσω σε λίγα δευτερόλεπτα. Τώρα, για ποιο λόγο υπάρχει αυτή η δυσκολία? Είναι πάρα πολύ απλό. Συρία, Ιράκ στέκονται σε εισαγωγικά εμπόδιο, και όταν λέμε ότι στέκονται εμπόδιο, εννοούμε ότι στέκονται εμπόδιο ως γεωγραφική έκταση, ως γεωγραφικό όριο. Ο λόγος για τον οποίο η Συρία και το Ιράκ αποτελούν σε εισαγωγικά πρόβλημα για το Ιράν δεν είναι επειδή δεν είναι φίλοι με το Ιράν, είναι επειδή γεωγραφικά, αν το δούμε, μεγαλώνουν την απόσταση ανάμεσα στο Ιράν και το Ισραήλ και δυσκολεύονται πάρα πολύ οι Ιρανοί να κάνουν επίθεση με βαλιστικούς πυράβλους εναντίον τους. Τώρα, για ποιο λόγο όμως μπορεί το Ιράν να υπολογίζει σε βοήθεια από το Ιράκ? Και προσέξτε, το Ιράκ, 2/3 πλέον στο Ιράκ είναι Σιήτες μουσουλμάνοι. Πριν λίγα χρόνια τα ποσοστά αυτά ήταν ακριβώς το αντίθετο. 2/3 πλέον είναι Σιήτες στο Ιράκ και το 1/3 μόνο είναι Σουνίτες, ενώ στο Ιράκ πληθυσμιακά οι Σιήτες είναι 6 έως 9 φορές πιο πολλοί από ό,τι είναι Σιήτες, από ό,τι είναι Σουνίτες, γεγονός που σημαίνει ότι πλέον η κυβέρνηση του Ιράκ είναι Σιήτες, ακριβώς όπως είναι Σιήτες και οι Ιρανοί. Άρα, για πρώτη φορά στην ιστορία των δύο χωρών, Ιράκ και Ιράν, η κυβέρνηση αποτελείται από Σιήτες μουσουλμάνους. Γεγονός που σημαίνει ότι υπάρχει πολύ μεγάλο ενδεχόμενο να συνδυαστούν, να συνεργαστούν και να κάνουν οι Ιρακινοί τα στραβά τα μάτια και τους Κινέζους και να αφήσουν με τον δικό τους τρόπο να περάσουν από τα σύνορα ή ακόμα και εναέρια οι Ιρανοί και να κάνουν επιθέσεις, ενώ το ίδιο δεν θα το περιμένουμε από τους Ιορδανούς. Επαναλαμβάνω, δεν θα το περιμένουμε το ίδιο από τους Ιορδανούς, καθώς μέχρι στιγμής, όπως όλα φαίνονται, έχουν άριστες και καλές σχέσεις με τη Δύση, με τη ΣΥΠΑ και με το Ισραήλ, και φυσικά δεν θα επιτρέψουν το Ιράν να χρησιμοποιήσει με οποιονδήποτε τρόπο το έδαφος του ή ακόμα και τον αέρα, γιατί για να επιτεθεί το Ιράν θα πρέπει να βάλει και μέσω της Ιορδανίας. Άρα ενδεχομένως να χρησιμοποιήσει τον χώρο είτε της Συρίας είτε του Ιράκ, και φυσικά με αέρια μέσα, για να μπορέσει να βάλει εναντίον του Ισραήλ. Τώρα, πάμε να δούμε τι έχει το Ισραήλ και τι έχει το Ιράν. Φτάσαμε λοιπόν στο σημείο το οποίο σας είχα υποσχεθεί. Λοιπόν, Israeli Air Force. Τι έχει το Ισραήλ και τι έχει το Ιράν? Ακούστε, μέχρι και 315 μαχητικά αεροσκάφη έχει το Ισραήλ, και αναφέρομαι σε επιθετικά μαχητικά αεροσκάφη. Έχει 36 F-35 νέας γενιάς, που σημαίνει είναι κατασκευασμένα μετά από το 2000. Έχει 58 F-15 Buzz Variant, έχει 25 F-15
L variant, έχει 99 F-16 Barak variant και έχει 97 F-16 L variant. Λοιπόν, σύνολο 315 μαχητικά αεροσκάφη. Αυτή είναι η δύναμη πυρός την οποία έχουν οι Ισραηλινοί. Να δώσουμε και μια ακόμα πληροφορία ότι οι Ιορδανοί έχουν 47 F-16. Είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η πληροφορία, καθώς αν οι Ιρανοί για τον οποιονδήποτε λόγο αποφασίσουν να επιτεθούν πάνω από τον ουρανό της Ιορδανίας, θα είναι σαν να προκαλεί άμεσα τον πόλεμο και με τους Ιορδανούς. Άρα θα έχουν διπλό πρόβλημα. Η Ιορδανία, Ισραήλ, συν οι αμερικανικές δυνάμεις και συν οποιασδήποτε χώρες της Δύσης οι οποίες θα θελήσουν να εμπλακούν σε αυτόν τον πόλεμο. Πάμε τώρα να δούμε την άμυνα. Τι άμυνα έχει το Ισραήλ? 4 έως 8 συστοιχίες Patriot, εμβέλεια 160 χιλιόμετρα. 3+, δεν ξέρουμε πόσα παραπάνω είναι. 3+, David Sling 150 χιλιόμετρα εμβέλεια. Έχουν 12 περίπου Iron Dome, τα οποία έχουν εμβέλεια 10 χιλιόμετρων, αλλά έχουν καταπληκτική ικανότητα αναχέτησης. Επαναλαμβάνω, το Ισραήλ έχει 12 Iron Dome, κάποιοι λένε ίσως λιγότερα, ίσως παραπάνω, δηλαδή ίσως 10, ίσως και 15, τα οποία έχουν εμβέλεια 10 χιλιόμετρων, αλλά έχουν καταπληκτική ικανότητα αναχέτησης. Κάποιοι κάνουν λόγο για 97 μέχρι 98% των πυράβλων οι οποίοι εισέρχονται στον αέρα του Ισραήλ. Στο έδαφος δεν μπορούν να εισέλθουν. Λοιπόν, και επίσης έχει 3 αμυντικά συστήματα Arrow και μία ακόμα πολύ σπουδαία πληροφορία, την οποία πολλοί την έχουν, δεν ξέρω πώς έχει, αυτό πραγματικά δεν ξέρω πώς έγινε, την έχουν περάσει στο Ντούκου και στο Αβαβά. Οι Ισραηλινοί έχουν ρίξει, προσέξτε, βασικά τι έχουν ρίξει? Έριξαν μόλις την πρώτη εβδομάδα της εισβολής τους στη Γάζα 6.000 βόμβες. Προσέξτε, οι 6.000 βόμβες είναι μόλις την πρώτη εβδομάδα. Πόσες πιστεύετε ακόμα έχουν ρίξει αυτούς τους 6 μήνες από την 7 Οκτωβρίου που αποφάσισαν τελικά να κάνουν αυτό που έκαναν? Είναι απίστευτο. Αν έχουν ρίξει σε μία εβδομάδα 6.000 βόμβες, έτσι, είναι να απορεί κανείς με την ισοπαίδωση που έχει γίνει, άρα μιλάμε για γενοκτονία. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι έχουν οι Ιρανοί και κατά πόσο μπορούν οι Ιρανοί να πλήξουν το Ισραήλ, καθώς λένε ότι ετοιμάζονται για πόλεμο. Όπως σας είπα και στην αρχή της εκπομπής, κάντε ένα like να μπορέσουν και άλλοι να δουν αυτήν την εκπομπή, και σίγουρα η γνώμη μου είναι, και θα την υποστηρίξω στην αρά, ότι το Ιράν δύσκολα, αν και θα ήθελα, λόγω δικαίου θα ήθελα το Ιράν να μπορέσει να πλήξει το Ισραήλ, αλλά δεν θα μπορέσει να τους πλήξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν τι έχουν. Υπολογίζεται πως το Ιράν έχει περίπου 500, κάποιοι λένε μέχρι και 1.500 πυράβλους κρούζ. Τώρα, και όλους μαζί να τους ρίξει, οι αναλυτές λένε πως μπορούν να πλήξουν το Ισραήλ περίπου το 20% από αυτούς. Δηλαδή, αν το Ιράν αποφασίσει ταυτόχρονα, για τον οποιοδήποτε λόγο, ταυτόχρονα να χρησιμοποιήσει 500 πυράβλους κρούζ, η επιτυχία θα είναι 100 από αυτούς να χτυπήσουν κάποιους συγκεκριμένους στόχους. Εντάξει, και αυτό γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλη απόσταση, γιατί το Ισραήλ έχει πάρα πολλές καλές άμυνες, όπως ανέφερα προηγουμένως, Patriot, David Sling, Iron Dome και Arrow, και είναι πάρα πολύ δύσκολο λόγω απόστασης και λόγω γεωγραφικών προβλημάτων να πλήξεις τους Ισραηλινούς. Δεν είναι ακατόρθωτο, δεν είναι ακατόρθωτο, είναι πιθανό, θα μπορούσε να γίνει, θα μπορούσαν να πλέξουν κάποιους στόχους, αλλά δεν ξέρουμε αν και κατά πόσον το Ιράν θα αποφασίσει να το κάνει. Τώρα, όπως σας είπα και πριν, έχουν πάρα πολλούς πυράβλους οι Ιρανοί. Σούμαρ, Χοβεϊζέ, Αμπού Μαχντί είναι κάποιοι από τους πυράβλους οι οποίοι μπορούν να χρησιμοποιηθούν και έχουν εμβέλεια, διαβάζω, μέχρι 1.300 χιλιόμετρα. Ακούστε, 1.300 χιλιόμετρα εμβέλεια. Όμως, ακριβώς επειδή είναι τόσο μακριά, υπάρχει ενδεχόμενο οι Ισραηλινοί να μπορέσουν τελικά να τους ανιχνεύσουν και να τους καταρρίψουν. Άρα, στην ουσία, το Ιράν
θα κάνει έναν μάταιο κόπο και θα είναι δώρον άδωρον να πλήξει με αυτούς τους πυράβλους. Αυτή η πυραυλή είναι πανάκριβη. Υπολογίζεται ότι ο καθένας από αυτούς μόνο έχει ονομαστική αξία από 300.000 ευρώ μέχρι και 1,5 και 2 εκατομμύρια ευρώ. Οπότε ουσιαστικά κάθε φορά που χαραμίζει και εξοδεύει τέτοιους πυράβλους είναι στην ουσία σαν να πετάνε οι Ιρανοί τα χρήματά τους στα σκουπίδια, άρα υπάρχει ενδεχόμενο να μην είναι διατεθειμένοι να τους ξοδέψουν. Τώρα υπάρχει κάτι ακόμα και είναι φυσικά η βαλιστική πύραυλη του Ισραήλ. Εδώ τα πράγματα αλλάζουν, σοβαρεύουν, καθώς ήδη από το 2022 υπάρχει ένας στρατηγός της Αμερικής, ο Commander General McKenzie, ο οποίος λέει ότι έχουν μέχρι και 3.000 βαλιστικούς πυράβλους οι Ιρανοί, παρακαλώ. Μέχρι και 3.000 βαλιστικούς πυράβλους, οι οποίοι έχουν τρομερή ισχύ. Τρομερή ισχύ. Γεγονός που σημαίνει ότι αν αποφάσιζαν τελικά να κάνουν κάποιο χτύπημα, θα ήταν με αυτούς τους πυράβλους. Όλα τα υπόλοιπα στην ουσία θα τα βλέπαν οι Ισραηλινοί ως παιχνιδάκια. Και υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να τους καταρρίψουν ένα από τα 4 αμυντικά συστήματα που ανέφερα προηγουμένως ότι κατέχουν οι Ισραηλινοί. Άρα μιλάμε για δώρον άδωρον. Τώρα, πόσα χιλιόμετρα εμβέλεια πρέπει να έχουν αυτοί οι βαλιστικοί πυράβλοι για να πλήξουν το Ισραήλ? Λοιπόν, καλή ερώτηση. Πάνω από 1.000 χιλιόμετρα. Πάνω από 1.000 χιλιόμετρα εμβέλεια υπολογίζεται ότι θα πρέπει να έχουν αυτοί οι πύραυλοι προκειμένου να μπορέσουν να πλήξουν το Ισραήλ. Υπάρχουν πύραυλοι που να μπορούν να το κάνουν αυτό. Λοιπόν, υπάρχει ο Χοραμάσερ, ο οποίος έχει εμβέλεια μέχρι 2.000 χιλιόμετρα. Ένας ακόμα, ο οποίος είναι ο Γκάντερ, ο οποίος επίσης έχει 2.000 χιλιόμετρα εμβέλεια. Ο Σαμπάμπ 3 ή ο Εμάμπ 1.300 και 1.700 χιλιόμετρα εμβέλεια, και υπάρχει και ένας ακόμα ο οποίος ονομάζεται Κεϊμπάρ Σεκάν, ο οποίος έχει εμβέλεια 1.400 χιλιόμετρα. Άρα αυτές οι 4 κατηγορίες βαλιστικών πυράβλων που έχει το Ιράν θεωρητικά μπορούν να χρησιμοποιηθούν προκειμένου να πλήξουν συγκεκριμένους στόχους στο Ισραήλ. Τώρα, γιατί όλοι αυτοί έχουν εμβέλεια πάνω από 1.000 χιλιόμετρα. 1.300, 1.400 και 2.000 χιλιόμετρα για την ακρίβεια έχουν αναλογικά όλοι αυτοί οι βαλιστικοί πύραυλοι του Ιράν. Γεγονός που σημαίνει ότι θα μπορούσαν να κάνουν χρήση. Γνώμη μου είναι ότι δεν νομίζω να το κάνουν. Δεν νομίζω. Αυτό το οποίο έλεγα και πριν και μου την έχει βιδώσει απίστευτα είναι ότι βγήκε ο Biden και είπε ότι ανά πάσα στιγμή ό,τι και να γίνει με το Ισραήλ εμείς είμαστε εκεί. Αυτό είναι κάτι που το περιμέναμε όλοι μας, καθώς ξέρουμε ότι οι Αμερικανοί εννοείται θα πάρουν το μέρος της χώρας που έχουν ιδρύσει αυτοί οι ίδιοι. Τώρα, άλλη πληροφορία είναι πως το Ιράν ήδη από το 2017 έχει βελτιώσει απίστευτα την ακρίβεια των χτυπημάτων του. Αυτό σημαίνει ότι μέχρι στιγμής οι πυραυλοί μπορεί να είχαν μια απόκληση 50 με 100 μέτρων και να πέφτανε λοιπόν παραπλήσια σε στόχους. Λοιπόν, οι Ιρανοί τι έχουν κάνει? Έχουν βελτιώσει αυτήν την ακρίβεια χτυπημάτων από τα 60 στα 30 μέτρα. Γεγονός που σημαίνει ότι μπορούν να πλήξουν πολύ πιο εύκολα συγκεκριμένους στρατιωτικούς στόχους και ενδεχομένως αεροπορικές βάσεις, που για μένα προσωπικά αεροπορικές βάσεις και λιμάνια είναι το σημαντικότερο που πρέπει να χτυπήσεις όταν πρόκειται για πόλεμο, και εννοείται οπουδήποτε υπάρχουν μονάδες τεθωρακισμένων για να μπορέσεις να κάνεις μεγάλη καταστροφή στον εχθρό. Να σας πω επίσης πως αυτό το σύστημα άμυνας, το Arrow 3 που έχουν οι Ισραηλινοί, ήδη από το 2017 έχουν καταφέρει να μπορεί να αναχαιτίζει ταυτόχρονα 24 πυράβλους, ή τουλάχιστον να φοράει, να έχει δηλαδή ικανότητα αναχαίτησης 24 πυράβλων. Τώρα, πώς θα χτυπήσουν οι Ιρανοί σε περίπτωση που πραγματικά
αποφασίσουν να μην χρησιμοποιήσουν βαλιστικούς πυράβλους, καθώς είναι πανάκριβοι. Υπάρχει ακόμα μια θεωρία, την οποία θα ήθελα πάρα πολύ να μου σχολιάσετε εσείς, καθώς την κρίνω πάρα πολύ ευφυή και έξυπνη. Ποια είναι αυτή? Kamikaze drones, λένε οι αναλυτές, και είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε τώρα τελευταία να γίνεται και από τους Ουκρανούς και από τους Ιεμενίτες και από πάρα πολλές άλλες χώρες. Kamikaze drones μέσω Συρίας ή Ιράκ. Ωραία. Δεν μπορούμε να ξέρουμε αν θα γίνει αυτό, καθώς αυτές οι χώρες, επαναλαμβάνω, θα πρέπει να δώσουν άδεια ή να κάνουν τα στραβά μάτια στο Ιράν προκειμένου να γίνει κάτι τέτοιο, και δεν ξέρουμε επίσης πώς θα αντιδράσει η διεθνής κοινότητα με ό,τι αυτό συνεπάγεται, με ΝΑΤΟ, με Ευρωπαϊκή Ένωση, με Αμερική και ούτω καθεξής, καθώς όπως βλέπετε είναι ανοιχτό και το μέτωπο στην Ουκρανία. Τώρα, ακόμα μια πληροφορία σχετικά με την Χεσμπολάχ, η οποία Χεσμπολάχ, σας είπα και πριν, κάνει ότι δεν βλέπει και δεν ακούει. Έχει 20.000 ενεργούς μαχητές, έχει 25.000 εφέδρους και μπορεί να μαζέψει συνολικά μέχρι και 100 δυνάμεις στο σύνολο, ενώ το Ισραήλ έχει περίπου 300.000 εφέδρους στο Ισραήλ, αλλά έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα με τους Χαρεντίμ, τους φανατικούς ορθόδοξους Εβραίους Ισραηλινούς, οι οποίοι δεν θέλουν να πολεμήσουν και προτιμούν να πεθάνουν. Έτσι. Τώρα, το τελευταίο μου το ζήτημα είναι αν η Δύση θα επιτεθεί κατά του Ιράν σε περίπτωση που το τελευταίο αποφασίσει να επιτεθεί σε κάποιον στόχο. Εδώ θα φανεί και πόσο μάγκες είναι. Γιατί οι Ιρανοί, γιατί το Ισραήλ εδώ και πάρα πολύ καιρό έχει στοχοποιήσει συνεχώς στόχους του Ιράν και δεν το έχει ακουμπήσει κανείς. Επίσης η διεθνής κοινότητα δεν μιλάει καθόλου. Όταν κάνει το οτιδήποτε το Ισραήλ, δεν τους καταδικάζει κανείς, δεν σταματάει κανείς να τους στέλνει όπλα. Βλέπε Ιταλοί, Γερμανοί, κανείς. Και εμένα προσωπικά με εκνευρίζει αυτό απίστευτα. Φαντάζομαι και εσάς. Είναι απίστευτο ότι κόβει και ράβει το Ισραήλ, κάνει χτυπήματα όπου θέλει και κανένας δεν τους τιμωρεί και δεν τους κουνάει. Ενώ αν το Ιράν αποφασίσει για τον οποιοδήποτε λόγο να κάνει ένα χτύπημα, να δείτε που αμέσως θα ενεργοποιηθούν οι Δυτικοί, το ΝΑΤΟ, οι πράκτορες και. Αλλά πραγματικά θα ήθελα να δω μία αντίδραση του Ισραήλ και της Δύσης σε περίπτωση που τελευταίοι, μάλλον οι πρώτοι, οι Ιρανοί, αποφασίσουν όντως να κάνουν ένα τέτοιο χτύπημα εναντίον του Ισραήλ. Περιμένω οπωσδήποτε σχόλιά σας κάτω από αυτό το βίντεο. Κάντε like για να μπορέσουν πιο πολλοί φίλοι να δουν αυτήν την εκπομπή. Εύχομαι η ανάλυση μου να σας άρεσε. Οι πληροφορίες, να ξέρετε, είναι όλες σημερινές, οι πιο πολλές, πέραν αυτού που έγινε στη Δαμασκό, όπου χτυπήθηκε η πρεσβεία και σκοτώθηκαν 7 μαχητές του Ιράν, και όχι μόνο, μεγάλα κεφάλια του Ιράν. Και φυσικά μένει να δούμε αν θα μπορέσουν οι Ιρανοί τις επόμενες ώρες να κάνουν οποιοδήποτε χτύπημα εναντίον του Ισραήλ, που όπως σας είπα εγώ έχω μέχρι στιγμής επιφυλάξεις. Εσείς τι πιστεύετε? Αυτά από μένα. Καλό βράδυ σε όλους, καλή συνέχεια, να είστε καλά, γεια σας.